να τη βλέπω. Πού να σου έχει. Μπαίνουν είπε. Με την πρώτη ματιά σου αρέσει. Τι φαίνεται εσύ τώρα, εσύ εντάξει τώρα μεταξύ μας. Όλα καλά, το έχουμε. Θέλω να βάλεις όλους στο ταπεραμέντο. Γιατί τα περαμέντου τώρα διπλά διαφορικά πρέπει να κομπλάρουμε εδώ πέρα, άσε τώρα να ανέβουμε ανηφόρες τώρα, άσε. Το έχουμε. Κιβέλη. Πέρα, Ηλίας. Χάρηκα. Εγώ θέλω να ξαναβγώ μαζί της, ρε παιδί μου, δηλαδή τι λέμε τώρα, τι να κρύβομαι πίσω από το δάχτυλό μου. Ξαναβγείτε ραντεβού. Θα ξαναβγείς ραντεβού. Ξαναβγείτε. Οκ. Εγώ πήρα πιο πολύ φιλική χημεία παρά ερωτική. Εδώ είναι συγκεκριμένη ερώτηση. Ερωτικό ραντεβού, θα ξαναβγείς? Όχι.